Γεια σας. Βρήκαμε. Εγώ θα έβγαινα κατ' ουσία μετά το. Ναι. Γύρω σε ερωτήσεις. Εσύ δεν έλεγες προς τον Ρότσο να φέρετε τόσο ευχάριστο το τσιγάρο και το έχεις μπροστά στην κάμερα. Το τρίβει στα μούτρα της, μπρο. Το βίντεο είναι για παιδάκια. Τι. Λοιπόν, θα προτιμούσα να κάνεις σεξ. Έχουμε βρει, Κάνε το intro, κάνε το intro. Κάνε. Έχουμε Λοιπόν. βρει 15 ερωτήσεις. Έλα ρε μαλάκα. Πάντα πάυση, πάντα πάυση. Πάντα πάυση. Πάμε. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, Έχουμε βρει 15 ερωτήσεις Would you rather. Και θα Ρότσι δεν απαντάμε. φαίνεσαι. Καπνίζω. Α, εντάξει. Λοιπόν, να ξεκινήσω. Ναι. Θα προτιμούσες να βρεις αληθινή αγάπη σήμερα ή να κερδίσεις τον Τζόκερ? Τζόκερ, μπρο, η αγάπη είναι τα λεφτά. Όχι. Λεφτά είναι η αγάπη. Νομίζω η ερώτηση ήταν να βρεις την αληθινή αγάπη σήμερα ή να κερδίσεις τον Τζόκερ σε ένα χρόνο. Νομίζω κάτι τέτοιο. Και πάλι σε ένα χρόνο λεφτά, μπρο. Λεφτά είναι αγάπη. Ναι, αλλά άμα δεν βρεις την αληθινή αγάπη σήμερα δεν θα την βρεις ποτέ. Αυτή είναι η ερώτηση. Τα αρχίδια μου. Live fast, die young. Fat bitches with money. Have money. Αυτό μετράει για όλα, ρε. Ναι, πιστεύω θα βρεις Λεφτά. και την. Άμα είχα λεφτά θα βρεις την Περίμενε. αληθινή αγάπη. Θα την πλήρωνα. Θα μ' άφηνε να τις λείψεις, τις πατούσες. Γαμώ το. Ναι, θα ήταν αληθινή αγάπη, οπότε ναι. Ωραία, αγάπη ρε φίλε. Λεφτά. Θα ψάξεις κάποιον. Ρε φίλε, θα Ναι. πλήρωνες κάποιον. Ναι, όντως. Α, εσύ και αυτό ρε. Λεφτά ρε. Βγάζω το παππούσι. Αληθινή αγάπη, ρε φίλε. Δεν ρίξε Λεφτά. μαξούτσα. Όχι, μπρο, δεν δείχνω τι πατούσα. Εντάξει. Για 10 ευρώ όμως. Για 2 τσιγάρα. Λοιπόν, θα προτιμούσες να μπεις φυλακή για 5 χρόνια ή σε κόμμα για 10 χρόνια? Φυλακή για 5. Φυλακή κυριολεκτικά 5 Φυλακή για πέντε, χρόνια. μπρο. Δεν θα μπορούσα να είμαι σε κόμμα 10 χρόνια. Ρε φίλε, honestly είμαι πολύ κουρασμένη για να μην πω σε κόμμα 10 χρόνια. Χάνεις 10 χρόνια από τη ζωή Α σου σου. είναι πιο κουρασμένοι μετά το κόμμα όμως ρε μαλάκα. Ναι, Αυτοί αλλά που είμαι είναι σε πολύ... κόμμα χρειάζονται ένα μήνα ξεκούραση. Είμαι πολύ... Ναι, οκ, τέλεια. Ακόμα καλύτερα, 10 χρόνια και ένας μήνας Θα ξεκούραση. Θα έχει προχωρήσει η τεχνολογία όμως. Θα πλέον. Ναι, έχανες μαλάκα. τόσο από τη ζωή σου. Αλλά δεν θα είναι σαν να κοιμόσουνα και θα ξύπναγες σε 10 χρόνια. Θα ξεπλάγα 30. Θα είναι σαν να. Όχι, δεν θα ξύπναγες. Αυτό είναι το θέμα. Ότι θα άκουγες τα πάντα. Για 10 χρόνια. Απλά δεν μπορείς να ακολουθείς. Ναι, αλλά είμαι πολύ weak για τη φυλακή. Εκτός άμα γίνω... Καλύτερα να γίνεις το πουτανάκι κάποιου, ρε φίλε. Καλά, Lockdown. φυλακή με πείσατε. Φυλακή Δεν για έχω 5 αντιληπτά. χρόνια, μπρο. Λοιπόν, να είσαι συνέχεια σε οποιαδήποτε κατάσταση overdressed ή underdressed? Overdressed. Εγώ underdressed. Underdress σημαίνει ότι θα φοράω στριγκάκι. Overdress σημαίνει ότι θα φοράω στριγκάκι μέσα από τα ρούχα. Λούτσι! Σε καμία κατάσταση δεν χρειάζεται να φοράς στριγκάκι. Α, εντάξει. Τότε Γάμο. δεν με νοιάζει. Overdressed, ρε. Overdressed. Εγώ θα προτιμούσα, δεν φαίνομαι καν. Θα προτιμούσα να είμαι συνέχεια underdressed, ρε φίλε, γιατί θα ήμουν πολύ κουρασμένη συνέχεια. Να φοράω συνέχεια πολύ καλά ρούχα. Ενώ άμα είσαι underdressed είσαι comfy. Κατάλαβα. Μπρο, έτσι κι αλλιώς είσαι underdressed. Δεν είμαι, bro, δεν είσαι ούτε εσύ overdressed Είσαι ποτέ. μόνιμα underdressed, μπρο. Δεν είσαι ποτέ overdressed. Μπρο, κανονίζουμε να... Θα τσακωθούμε off camera. Τι έκανα ρε μαλάκα, πες μου τι έκανα. Δεν έχεις κάνει τίποτα. Απλά είσαι μόνιμα underdressed. Δηλαδή, κανονίζουμε να πάμε clubbing, ας πούμε, και οριακά είσαι με την πιτζάμα. Έχει τύχει μία φορά, οκ. Σταμάτα να μου το χτυπάς, έχει περάσει ένας χρόνος. Κάθε φορά. Ρε, φοράω τζιν, ρε φίλε. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Δεν Δεν αντέχω άλλο, ρε, πάρε το κεφάλι μου. Θα προτιμούσες σε ένα πολύ βρώμικο μέρος να γλύψεις τα σκουπίδια, αυτό που είπες, το σκουπιδοντενεκέ, Το σκουπινοδενεκέ. ή το πάτωμα του μπάνιου. Το σκουπιδοντενεκέ, ρε φίλε. Σκουπιδοδενεκέ, ναι. Σκουπιδοντενεκέ, τι Σκουπίδι. λες, Λούτσι. Τη ρόδα του σκουπιτού δεν είχε. Μπρο, Κάτω, σε έχω δει να τρως από τα σκουπίδια. Εγώ, Ναι. πότε. Όχι, πες μου πότε. Στυπωτικό. Δεν είχα φάει από τα σκουπίδια. Ήταν θάρρος η αλήθεια και ήμουν με το κεφάλι μέσα στα σκουπίδια. Κοίτα, έχω φάει... Δεν έχω φάει ποτέ από τα φάει σκουπίδια. από τα σκουπίδια ενώ πήγαινα λύκειο στο δημοτικό όμως. Και νομίζω έχεις φάει κι εσύ. Ναι, Τι? μπρο. Ναι, μπρο. Πότε? Πότε. Ωραία, μην φωνάζετε. Λοιπόν, που είχαμε μείνει. Δεν μας Δεν θα μας ακούνε καν. Λοιπόν, στο βρώμικο τέτοιο. Α, Ναι, και σκουπίδια. εγώ τα σκουπίδια ρε φίλε, γιατί εκεί πέρα άμα θα έχουν πέσει κάτουρα κάτω, θα έχει πατήσει ο κόσμος έξω, θα είναι η βρωμιά αυτή, θα έχει κατά κάτω. Ναι, και εγώ. Στο πάτωμα του μπάνιου τελικά. Θα προτιμούσες να κάνεις teleport ή να είσαι αόρατος? Δηλαδή να τηλεμεταφέρεις ή να είσαι αόρατος.
Εγώ θα προτιμούσα Τηλεμεταφορά. αόρατος ρε φίλε. Teleport, μαλάκα. Αόρατος ρε φίλε, θα προτιμούσα 1000%. Γιατί θα μπορούσα να κάνω. Πρώτα θα μπορούσα να πεις απλά σε αεροπλάνα και να πάω όπου θες. Ναι, αλλά με Και με τη μεταφορά δεν θα χρειαζόσουν το αεροπλάνο. Ναι, Αλλά λοιπόν, να βάλουμε ένα όριο στην τηλεμεταφορά και ένα όριο στο τέτοιο. Για να πας πολλή δουλειά. τηλεμεταφορά. Πολλή δουλειά, Λούτσι μας το χαλάς. Ωραία. Όχι, κάτσε, μπρο. Θα ήταν αόρατος, εγώ τηλεμεταφορά. Τι θα έβγαινε. Τηλεμεταφορά είπα. Ωραία. Ωραία, Επόμενο. εγώ θα προτιμούσα να είμαι αόρατος. Επόμενο. Ρε, άσε με πριν να απαντήσω. Θα προτιμούσα να είμαι αόρατη γιατί απλά θα μπορούσα να κάνω ό,τι θέλω. Θα μπορούσα να κλέβω, θα μπορούσα να κάνω κόσμο ρεζίλι, θα μπορούσα να βλέπανε. τρελάνω κόσμο. Θα βλέπανε τα πράγματα που έκλεβες στον αέρα. Ναι, ρε, Και μπρο, εγώ αλλά δεν μπορώ θα να ξέρουν τι το τρελάνω. κάνω εγώ. Άμα έτρεχα αρκετά Δαχτυλικά γρήγορα. αποτυπώματα. Μπρο, δεν τρέχεις αρκετά γρήγορα. Ρε, φίλε, θα το έκανα κοντά στην πόρτα. Ρε μπρο. Τέλος πάντων, επόμενο. Θα προτιμούσες να δημιουργήσεις καινούριο holiday, γιορτή ή καινούρια γλώσσα. Καινούργια γιορτή, Γιορτή, γάματα. ναι. Όχι γιορτή, καινούργια γλώσσα, γάματα holidays. Όχι, μπρο, γιορτή, ρε Γιορτή, φίλε. μαλάκα. Φαντάσου, στη γλώσσα δεν μπορείς να αναγκάσεις τους πάντες να μιλάνε αυτή τη γλώσσα. Αλλά μετά είναι γιορτή, θα πρέπει αρκετός κόσμος να είναι αναγκασμένος να το αναγκαζόταν γιορτάζει. να το γιορτάζει. Να Σαν ήταν αρχίδια. ξέρω εγώ. Holiday. Παντουσάκι, σε holiday. Ωραία. Kill all παντουζάκι τις πρώτες. Όχι, Kill all, kill them Holiday, all. ρε, holiday, ρε. Δικό μου holiday. Το όνομά μου. Ναι, και εγώ ρε φίλε. Λουτσιάνο, κοίτα ρε πρέπει φαίνεται. Ναι, και εγώ. Holiday που θα δείχνω όλες τις φαντούσες τους. Τι είναι αυτό, ρε. Αυτό έκανε μόλις. Λοιπόν, αυτό, ρε? έλα, επόμενη ερώτηση. Τίποτα. Θέλω να δω κι εγώ. Μια πούτσα έκανε, πούτσα. Να είσαι ο πιο αστείος άνθρωπος στον κόσμο ή ο πιο έξυπνος. Έξυπνος, μπρο. Ο πιο αστείος ρε φίλε. Όντως το χρειάζεσαι λίγο. Και εσύ το να είσαι πιο έξυπνο. Χρειάζεται- Let's not start. Χρειάζεται λίγο το μυαλό, ρε φίλε. Ρε φίλε, είμαι έξυπνη σε άλλα θέματα. Anyway. Δεν μιλάω. Λοιπόν, ρε φίλε, άμα είσαι πια έξυπνος, φαντάσου όμως πόσο άσχημα θα νιώθεις που δεν θα μπορούσε κανένας να σε κατανοήσει. Τον τρόπο Φαντάσου τι θα σκέψης σου. μπορούσες να δημιουργήσεις. Θα νιώθεις σαν τον Γκάνιε όλη την ώρα. Δεν λέω Ο ότι είναι Κάνι πιο- δεν έχει. Δεν λέω ότι είναι ο πιο Ο έξυπνος. Κάνιε πρέπει να Δεν πάρει τα λέω- χάπια του Δεν πρώτον. λέω ότι είναι ο πιο έξυπνος άνθρωπος στον κόσμο. Λέω πως νιώθει ο Κάνιε. Κάτσε. Πάντα πάψει, μπρο. Εγώ δεν θέλω να πω. Δεν θέλω να. Βλέπουμε μόνο άτομα που ξέρουν. Εν τω μεταξύ, μόλις συνειδητοποιήσετε ότι δεν μας ξέρετε, είμαι η Ντόντο, είναι ο Λουτσιάν και είναι η Δανάη. Εγώ είμαι ο Λουτσιάν. Όλες- Αυτή ναι. είναι η Δανάη. Αυτή είναι η τότε. Ναι, Αυτή είναι η βασικά. τότε. Επίσης, ξεχάσαμε να αναφέρουμε ότι ο Λούτσι πριν 1/4 χτύψε το κεφάλι του και έβγαζε αίμα. Ήταν πριν ένα τέταρτο αυτό. Πριν 2 ώρες. Α. Ποιος έχει χτυπήσει το κεφάλι του. Ήταν πριν 2 ώρες. Ήταν πριν 2 Λοιπόν. ώρες, αλλά δεν το έχει κοιτάξει. Τέλος Ναι, έχει πάντων. ακόμα αίμα στο κεφάλι του, αλλά Και τώρα στο βαριέμαι σορτσάκι. βαριέμαι Στο να το παντελόνι. πάρω να το δείξω, ναι. Τέλεια. Ναι, τέλος πάντων. Trigger warning, αίμα. Fuck them, bro, άμα σχένεις το αιμοπλαβιάς Θα από το είσαι βίντεο. ένας πολύ διάσημος τραγουδιστής ή ένας διάσημος ηθοποιός. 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 Ναι, σίγουρα. Τραγουδιστής, μπρο. Να Τι παιδούσαι τραγουδιστής όμως. Φάση. K-pop. Suicide. ναι. Suicide Boys φάση. Μπρο, άμα ήσουν K-pop τραγουδιστής τουλάχιστον θα έχεις Σχολιαστό, πολλούς fans. Ξέρεις. Ενώ άμα ήσουν φάση Suicide Αν Boys, ήσουν απλά θα έχεις- ηθοποιός, απλά θα ξέρανε το ρόλο που παίζεις. Φάση. Πες μου ποιος παίζει το Harry Potter, ρε μαλάκα, ξέρω. Πού να ξέρω εγώ. Βλέπεις, δεν σε ξέρουν. Ναι, Ναι, αλλά αλλά ξέρω τη φάτσα του. ξέρουνε πολύ ρε φίλε. Ο Χάρι Πότερ για μένα δεν αξίζει να μάθω. Καλά, ναι, ρε Θα μαλάκα. προτιμούσα να κάνω παραστάσεις και να παίζω ταινίες παρά να χρειάζεται να κάνω συναυλίες. Ναι. Λοιπόν, επόμενο. Όταν κάνεις σεξ, να είσαι 100% loud, μεταφράστε το loud. Να κάνεις πάρα πολύ δυνατά σεξ κάθε φορά που κάνεις. Ή να είσαι full silent. 100% silent, να μην κάνεις καθόλου ήχο. Καθόλου Ποτέ ήχο ξανά. ή full ήχο. Τι κι αν δεν κάνεις σεξ ποτέ. Ναι, απλά δεν ξέρω να κάνεις ποτέ σεξ. Θα προτιμούσα να είμαι 100% loud, bro. Ναι, και εγώ νομίζω 100% loud. Από το να κάθεσαι και να κοιτάς άβολα τον άλλον. Καλά, μπορείς να κάνεις πράγματα, απλά δεν θα μπορείς να φωνάζεις. Απλά θα μπορείς να κάνεις ήχο Ναι, αλλά καθόλου όμως. το Τα loud, ένιωθα άσχημα, να- ρε φίλε. το loud ρε μαλάκα όμως. Το loud είναι, κι εγώ το loud θα επέλεγα, αλλά το loud μετά από κάποια φάση γίνεται σπαστικό. Ρε φίλε, Η φωνή μου ξέρω εγώ. σκέφτομαι. Όταν μιλάω. Ναι, όντως θα πρέπει να φωνάζεις κάθε φορά. Ναι, που κάνεις σεξ. ναι. Δηλαδή, Τέλεια. άμα κρατήσω πάρα πολύ ώρα, απλά θα ξέμεινες από λόγια.
Τέλεια. Αλλά θα μπορούσα απλά να βγάζει, δεν είναι ανάγκη να μιλάω. Όχι, άστα. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Ε, Λοιπόν, να τρέξεις γυμνός στο δρόμο. ή να μοιραστεί η φωτογραφία σου Γυμνή με άλλους φωτογραφία. ανθρώπους. Μισό. Μάνα μου. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει. Στο να τρέξεις γυμνός στους δρόμους Για 2 ώρες νομίζω έλεγε. για 2 ώρες ή να μοιραστεί μια φωτογραφία ή μια γυμνή σου φωτογραφία με τους φίλους σου. Το Ήδη δεύτερο. στέλνω έχει φωτογραφίες Το στους φίλους δεύτερο, μου, ρε ναι. φίλε. Ρε φίλε, Αλλά- έχουν ήδη όλοι. Αλλά τις πιστεύω, άμα δεν λέει specifically σε ποιο δρόμο, δηλαδή άμα ήταν σε ένα μέρος που δεν σε ξέρουν, θα ήταν πολύ φαν, πιστεύω, να τρέξεις. Όχι, αν Αλλά έχεις, για 2 ώρες να τρέχεις. αν έχεις αρχίδια, Μπρο. θα πόναγε. Δεν μπορώ να τρέξω 2 λεπτά. Τα τις βυζιά 2 θα ώρες. πονούσαμε. Τα βυζιά σου. Δεν έχω τα αρχίδια, Τα ούτε βυζιά. τα αρχίδια μου. Επόμενη ερώτηση. Επόμενη ερώτηση. Λοιπόν, Θα βάλω τα κλάου. θα προτιμούσες Να ταξιδέψεις πίσω στον χρόνο or in the future, ή στο μέλλον. Εγώ το φορά. Λοιπόν, στο παρελθόν σίγουρα. Back in time, να πω στον πατέρα μου, αδερφέ, μη κάνεις παιδιά, δεν αξίζει. Αλλά θα είχα και την απορία πώς θα ήμουν στο μέλλον. Ρε φίλε, θέλω απλά να find out. Αλλά στο παρελθόν θα μπορούσα να δω άλλα πράγματα, θα μπορούσα να γνωρίσω πολύ κόσμο. Δηλαδή, θα μπορούσα να γνωρίσω, ξέρω εγώ, το Kurt Cobain. Και απλά να αλλάξει. Και Back να in φάει time, τα ναι. σκατά σου. Back in time, for Και να fuck's φας τα sake. σκατά του. Στο μέλλον, Θα προτιμούσες να πιείς το κάτουρό σου ή να φας τον εμετό σου. Κάτουρο. Ναι, ρε φίλε, να πιεις το κάτουρό σου. Γιατί φαντάζομαι λίγο την αίσθηση του εμετού. Φτάνει. Απλά απαντάμε την ερώτηση και Ναι, συνεχίζουμε. απλά είναι όταν θα πρέπει να το πιείς. Αλλά άμα ήταν για σκατά, όχι εντάξει. Πηγαίνετε στο προηγούμενο βίντεο, άμα έχετε απορία για τις απόψεις μας ανάμεσα στα σκατά και το κάτουρο. Θα εκπλαγείτε. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Εσύ δεν είπες. Νόμιζα ότι δεν θα μου παρατηρούσατε καν. Εγώ απλά δεν ήθελα να απαντήσω. Κάτω ρε. Κάτω ρε φίλε, ναι. Λοιπόν, Με φάγα 5 Ένα- τσίκλους μαζί. ένα ποτήρι από. Να πιεις ένα ποτήρι από το αίμα σου ή να πιεις ένα ποτήρι από κάποιον άλλο το αίμα. Και τα δύο. κοίτα, άμα Τζάμπα. ήταν το άλλο αίμα, άμα ήταν μωρού, θα προτιμούσα το άλλο. Αίμα να είναι και ό,τι να Ρε φίλε, είναι. θα ήταν πιο healthy. Ρε φίλε, Είχαν απογευστικό. Όχι. Αλλά ναι, άμα ήταν μεγάλος άνθρωπος το δικό μου σίγουρα. κοίτα, το δικό μου αίμα σίγουρα, αλλά δεν θα με πείραζε και άλλο. Εσύ Λούτσι. Personal. Και εγώ το δικό μου reasons. αίμα, ρε φίλε. Ναι. Θα προτιμούσες να είσαι πολύ πλούσιος αλλά πολύ στεναχωρημένος ή πολύ φτωχός αλλά πολύ χαρούμενος. Ρε φίλε, Πλούσιος και στεναχωρημένος. είμαι ήδη φτωχή, οπότε απλά θα ήμουν και χαρούμενη. Δηλαδή, it's a win, πιστεύω. Είμαι ήδη. Anyways, θα προτιμούσα να είμαι πλούσια και Είσαι ήδη στεναχωρημένη. χαρούμενη. Μπρο, τι μας λες τώρα. Ναι, θα προτιμούσα να είμαι πλούσια αλλά στεναχωρημένη. Ωραία, λοιπόν. Καλύτερα εσύ- πλούσιος με ένα PlayStation 5. ξέρω Μπρο, θα εγώ. προτιμούσα να κλαίω στην καινούργια μου Harley πάνω παρά. Ναι, δεν θα έκλαιγες όμως, όσο να χαρούμενος άμα ήσουν poor. Δηλαδή, Τι να το κάνω το να είμαι χαρούμενος, ρε φίλε. δεν θα έχεις ανάγκη όλα αυτά που θα έχεις ανάγκη άμα είσαι πλούσιος, γιατί θα είσαι χαρούμενος, δεν θα τα Θα χρειάζεσαι. βρίσκω τρόπους να είμαι χαρούμενη με τα λεφτά μου. Μα θα είσαι στεναχωρημένος, that's the whole point! Τα ίδια μου λεφτά να έχω και καλά θα είμαι. Ναι, αλλά όλο το point είναι ότι θα είσαι στεναχωρημένος. Λεφτά. Δεν θα μπορείς να είσαι χαρούμενος άμα έχεις λεφτά. Λεφτά. Δεν θα είσαι χαρούμενος. Ρε λεφτά. Μαλάκα, καταλαβαίνεις την ώρα. Λέει απλά να είμαι sad, όχι να μην περνάω καλά. Άμα είσαι sad δεν περνάς καλά. Όχι. Sad και sober θα περνάς καλά. Μα δεν λέει sober. Καλά. Next question. Φτάσαμε και στην τελευταία μας ερώτηση. Τι? Θα προτιμούσατε. Νομίζω παθαίνω έμφραγμα. να... Όντως νομίζω παθαίνω έμφραγματα. Θα προτιμούσατε να βγάλετε ένα βράδυ Χάλα. σε στοιχειωμένο Πάρα. σπίτι ή μια. Τελείωνε! Έμφραγμα, μπρο. Πάθε το μετά, τελειώνουμε. Είναι η τελευταία ερώτηση. Κάσε λίγο. Ένα βράδυ σε στοιχειωμένο σπίτι ή μια εβδομάδα σε δάσος. Ένα βράδυ στοιχειωμένο σπίτι, ρε φίλε. Ένα βράδυ σε στοιχειωμένο σπίτι. Κάνω σεξ με τα ghost. Λούτσι, βάζεις και τώρα κάτι στον κόλλο σου.
Ένα Λέμε βράδυ με γενικά. συγκεκριμένο. Τι? Λέμε γενικά. Ένα βράδυ σε συγκεκριμένο σπίτι. Ναι, Ναι, συγκεκριμένο. αλλά άμα ήσουν στο δάσο και είχε σκηνή εν stuff, θα ήταν φαν πιστεύω. Και άμα δεν ήσουν Και μόνος. ξυπναγείς και βλέπεις μια αρκούδα. Δεν είμαι ποτέ μόνη μου, bro. Ακούω πολλές φωνές στο κεφάλι. Ναι, αλλά φαντάζομαι ότι ακούσε haunted μέρος. Καλύτερα. Μπράβο. Από το να είμαι μια εβδομάδα θα τρελαίνομαι. Εγώ άμα ήσουν και με άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, άμα ήμουν με άλλους ανθρώπους θα προτιμούσα το haunted γιατί θα είχα περισσότερες εμπειρίες, ρε φίλε. Ήδη προτιμάς το Holden. Δεν ξέρω. Μπρο, δεν μπορώ να αποφασίσω. Γαμημένα δίδυμος. Μπρο. Αυτά. Αυτά. Τέλεια. Τέλος. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που χάσατε 15 λεπτά από τη ζωή σας. Κλείς το βίντεο να πάθουμε πράγμα μου, μπρο, περιμένω τόση ώρα. Έλα. Βάλε pause. Κάντε. Βάλε pause. Γιατί. Θα σου πω. Όχι. Βάλε pause, θέλει κάτι να μας πει. Στα αρχίδια μου. Βάλε pause. Βάλε pause. Βάλε pause. Βαριέμαι να κουνηθώ, ρε μπρο. Δευτερόλεπτα. Ωραία, άκυρο. Το κλείνουμε το βίντεο. Α, αυτό το ήταν, κλείνω. μπρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάντε. Like, share, follow, subscribe και... Και follow και subscribe. follow, ναι. Και μπείτε και στα Instagram μας. Α, να βάλουμε το Instagram μας. Όχι, δεν θέλω. Σίγουρα θα είναι μόνο άτομα που μας ξέρουν, ρε φίλε. Καλύτερα. So what's the point. Λοιπόν, θα Κάντε πάτε, τα share σε άτομα που δεν μας ξέρουν. θα πάτε Όχι, όλοι στο όχι, Insta. μην κάνετε share αυτό το βίντεο, σας παρακαλώ. Κάντε το προηγούμενο. Πατήστε καμπανάκι για να έχετε ερωτήσεις. Και θα ανεβάσω story στο Instagram να μας κάνετε ερωτήσεις για Q&A. Και εκτός από αυτό, στείλτε και κανένα ευρώ να πάρουμε κάποια μπύρα μετά. στο Λοιπόν, τέλος. επόμενο βίντεο giveaway Στους 100 followers. Στους 100 στους 10, subscribers. στους 10 Άκυρο. subscribers. Αγνοήστε τους. Ο Λούτσι καταρχήν είναι καλεσμένος. Στα αρχίδια μας οι απόψεις του. Προτσίλ. Αυτό, ευχαριστούμε. Γεια σας. Κάνε στα κάμερα, μαλάκα.